Ελένη Χατζίδου, καλώς ήρθες, επιστροφή στη Θεσσαλονίκη και δυναμική αυτή τη φορά. Καλώς σας βρήκα. Είναι πολλωστή φορά που έρχομαι. Νομίζω ότι και άλλες φορές ήταν δυναμικές, Χρήστο. Γιατί το λες αυτό? Νομίζω ότι τώρα με το καινούργιο το τραγούδι, από αυτή την άποψη. Η αλήθεια είναι ότι συγκεκριμένα εδώ στο bedroom δεν έχω ξανάρθει μετά το κομμάτι. Είχα έρθει κάποια στιγμή με τον Ήβριο που κάναμε έτσι ένα live και τώρα πρώτη φορά μόνη μου. Είμαι πολύ χαρούμενη γιατί είναι η άλλη πατρίδα μου, τέλος πάντων, εκτός από την Αλεξανδρούπολη. Εγώ γεννήθηκα εδώ, απλά έφυγα πολύ μικρή, έζησα στην Αλεξανδρούπολη, μεγάλωσα. Ξαναγύρισα για σπουδές και έχω φίλους εδώ, έχω συμφοιτητές, καταλαβαίνεις τι γίνεται έξω. Και πώς είναι αυτή η επιστροφή λοιπόν αυτή τη στιγμή με ένα τραγούδι που ήδη έχει ακουστεί πολύ, δουλειά, δισκογραφική, είναι κάπως διαφορετικά έτσι τα συναισθήματα να επιστρέφεις στο τόπο καταγωγής πλέον με την επιτυχία? Βέβαια, είναι... Καλά, νιώθω φοβερά τυχερή, να το πω. Είμαι πολύ χαρούμενη. Πέρα από το ότι έρχομαι εντάξει στην πόλη μου, είναι αυτό που λες, ότι είναι με ένα κομμάτι που έχει ακουστεί, που ξέρω ότι ο κόσμος το περιμένει πώς και πώς να τα ακούσει, γιατί του αρέσει πολύ τουλάχιστον αυτό. Αυτά τα μηνύματα παίρνω κάθε μέρα. Έχουν γίνει πολλά σε αυτό το διάστημα, δηλαδή είμαι σε μια φάση λίγο... Τρέχουν τα πράγματα και δεν τα προλαβαίνω. Δεν τα προλαβαίνω. Ωστόσο το τραγούδι έχει γίνει επιτυχία, αλλά εμάς τους άντρες δεν μας πολύ αρέσει. Είναι λίγο, βγάζει μια κακία να το πω έτσι. Ξέρεις τι, πολλοί άντρες όμως το αφιερώνουν, μου λένε ότι το αφιερώνουν σε πρώην και τα λοιπά. Και να σου πω και το άλλο, και πολλοί μου λένε ότι δεν είναι χωρισμένοι, ότι είναι μια χαρά. Έχουν τη σχέση τους και αυτά, απλά θέλουν να το αφιερώσουν έτσι κάπου. Κάπου σε κάποιον που τους έχει νευριάσει, τέλος πάντων. Γενικά, επειδή βγάζει έτσι έναν εκνευρισμό το κομμάτι, όλοι έχουν κάπου να το αφιερώσουν, ειδικά αυτές τις εποχές. Μεταξύ μας τώρα, χωρίς να δώσουμε περισσότερα στοιχεία, έχεις σκεφτεί ποτέ από το μυαλό σου ότι κάπου θα έπρεπε να το είχες αφιερώσει? Το έχω αφιερώσει ήδη, είναι η αλήθεια. Και το κομμάτι έχει βγει, δηλαδή ο Παντελής το εμπνεύστηκε από μια ιστορία, τέλος πάντων. Τι σου κάνουνε αυτοί, όχι γιατί θα βάλω την κάμερα να γυρίσει? Νομίζω ότι είναι ένα μήνυμα, γιατί κάτσε, συνέχισε. Πίσω από τις κάμερες, το ξέρω, αλλά θα μας έκοβαν μετά το ραδιοτηλεοπτικό, η καλή ορχήστρα εδώ. Ξέρεις τι, εντωμεταξύ έχει καθρέφτη απέναντι και μπορεί τα αστιάκια που κάνεις εσύ. Αν τον είχαμε πίσω με τον καθρέφτη θα ήταν ζόρι. Έτσι περνάτε πάντα, είναι σημαντικό το να περνάς καλά με τους συνεργάτες σου. Έτσι και χειρότερα, εδώ είναι κατάσταση, τέλος πάντων. Έτσι, να τους δείξεις, έπρεπε πριν να γυρίσει η κάμερα. Δεν ξέρω, ήταν αυτό ένα σχόλιο να τη ρωτήσω για τα τατουάζ? Νομίζω και έτσι όπως το έκανε, Βασικά να μας δείξει ο Κώστας το δικό του. Ναι, λοιπόν. Σοβαρευτείτε να μιλήσω. Γιατί πρέπει να βγει κιόλας. Για πες μου πώς να δώσω συνέντευξη εγώ τώρα. Πες μου πώς. Θέλω λοιπόν να σε ρωτήσω λίγο για την... Έχεις πει πώς προέκυψε αυτή η συνεργασία με τον Παντελή Παντελίδη. Θα ήθελα λοιπόν να μου πεις, τώρα πλέον περιμένουμε πολύ περισσότερα τραγούδια δικά του να πεις ή τέλος πάντων να πούνε κι άλλοι οι συνάδελφοί σου, γιατί... Κοίταξε, η αλήθεια είναι πως ο Παντελής δεν πρόκειται να δώσει κομμάτια, τουλάχιστον σύντομα. Εμείς με την εταιρεία με τη Spicy συζητάμε το ενδεχόμενο να βγάλω δικά μου κομμάτια, γιατί γράφω και μουσική και στίχους και έχω κάποια κομμάτια έτοιμα τέλος πάντων που τα έχουν ακούσει και περιμένουν να δούμε τι θα γίνει. Υπάρχουν και μερικά κομμάτια πάλι έτοιμα από ανθρώπους που είναι μέσα στην εταιρεία που γράφουν. Οπότε θα βγει κάτι διαφορετικό. Δεν θα είναι το Παντελή αυτή τη φορά. Ελπίζω να είναι στο μέλλον. Ωστόσο θα είναι στο ίδιο στυλ λογικά. Το λαϊκό, το... Κοίταξε, λαϊκό σίγουρα, καψούρικο σίγουρα, πονεμένο. Πρέπει να έχεις πονέσει για να το λες έτσι με αυτό το... Να σου πω την αλήθεια, τώρα που τα έγραφα, δηλαδή μου βγήκανε όλα με πόνο μέσα. Δηλαδή δεν μου έχει βγει κάτι, παιδί μου, τι καλά περνάμε και τέτοια, δεν ξέρω γιατί. Έτσι έχω διάφορες σκέψεις, ενώ είναι περίοδος χαράς μεγάλης για μένα. Μου βγαίνουν πονεμένα κομμάτια. Ωστόσο υπάρχουν και άλλες συνεργασίες, μπορούμε να πούμε ναι, τις καλοκαιρινές. Κοίταξε, προς το παρόν κάνω live, τώρα είμαι Θεσσαλονίκη, αύριο θα πάω στη Ρόδο για δεύτερη φορά, θα πάω στην Τρίπολη, έχω έτσι διάφορα μέχρι τέλη Μαρτίου, μέσα Μαρτίου, για να προλάβω να κάνω και τις πρόβες μου, γιατί τέλη Μαρτίου ξεκινάμε στο Ποσειδόνιο με τον Κωνσταντίνο τον Αργυρό. Αγχώνομαι πάρα πολύ γιατί το Ποσειδόνιο είναι ιστορικό μαγαζί κιόλας που έχει βγάλει και πολύ μεγάλα ονόματα, όπως είναι ο Πλούταρχος και ο Βέρτης, και είναι πολύ αγχωτικό να πάει στα ενία ενός τέτοιου μαγαζιού. Αλλά νομίζω ότι θα τα καταφέρουμε, γιατί έχουμε πείσμα και οι δύο.
το αγαπάμε πάνω απ' όλα. Δεν κουραζόμαστε και δεν βαριόμαστε αυτό που κάνουμε, γιατί έχουμε όρεξη και διάθεση και νομίζω ότι θα πάει καλά και αυτό βλέπω και από τον κόσμο. Δηλαδή, έτσι 2 μέρες που έχει έτσι, που μαθεύτηκε ότι θα είμαστε εκεί. Επόμενα τραγούδια, πότε θα περιμένουμε έτσι κάτι από σένα? Νομίζω σε κανένα δίμηνο το πολύ. Τώρα θέλω να συζητήσω και με την εταιρεία. Να σου λέω να δούμε τι θα γίνει, αν θα βγάλω δικά μου κομμάτια. Και τόσο, 2 μήνες το πολύ. Τι σε εμπνέει? Δηλαδή, μπορεί το τραγούδι να είναι, όπως είπες, καψούρικα, εσύ είπες το χαρακτηρισμό. Ωστόσο, τι είναι αυτό που σου δίνει έτσι την αφορμή? Πάντα ο πόνος? Κοίταξε, επειδή η αλήθεια είναι ότι τώρα τελευταία κάθισα και είπα ότι για να δω, θα μου βγουν, κατά καιρούς μου βγαίναν διάφορα πράγματα δηλαδή να γράψω, αλλά πάντα τα αφήνα μισά. Δεν ξέρω, νόμιζα ότι δεν θα μου βγει κάτι. Αυτά που έχω γράψει στα 4 κομμάτια, προς το παρόν τα έχω εμπνευστεί από πονεμένες ιστορίες. Δηλαδή, σκεφτόμουν άσχημα πράγματα που έχουν συμβεί. Αλλά δεν ξέρω, εντάξει, μπορεί στο μέλλον να μου βγει και μια χαρά. Θέλεις να ρωτήσω τη γνώμη σου για την Eurovision φέτος, αν έχεις ακούσει τα τραγούδια? Άκουσα χτες της Ηλιάδη και της Απέργη, βέβαια διαφορετικό στυλ και τα δύο. Και τα 4 ουσιαστικά. Τα άλλα 2 δεν τα άκουσα, στο ίντερνετ λίγο φευγαλέα. Της Ηλιάδη μου άρεσε πάρα πολύ και μου θυμίζει παλιό λαϊκό καλό κομμάτι. Βέβαια είναι πολύ λαϊκό, δηλαδή έχει πολλούς ήχους ανατολίτικους. Τολμώ να πω ότι έχει και τουρκικά ακούσματα μέσα, αλλά εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Και μου αρέσει και το στυλ και νομίζω ότι της πάει πάρα πολύ και το ερμήνευσε και πάρα πολύ καλά. Και απ' την άλλη η Απέργη, εντάξει, πέρα από την είναι κουκλάρα, πολύ όμορφη κοπέλα και πάρα πολύ ωραία φωνή. Είναι το στυλ της αυτό, το υποστηρίζει πολύ αυτό που κάνει. Το κομμάτι ταιριάζει στη Eurovision, γιατί μέχρι τώρα τέτοια έχουμε συνηθίσει να ακούμε. Δηλαδή, τη Ηλιάδη δεν το έχουμε συνηθίσει, ξέρεις, με ελληνικό στίχο να πηγαίνουν. Αλλά εγώ θέλω να πάει πολύ. Και επίσης ξέρω ότι είναι και ο Ρεμπέτης, ο Αγάθωνας. Από Θεσσαλονίκη, δικός μας. Αυτό το λατρεύει ο μπαμπάς μου, γιατί ο πατέρας μου είναι Ρεμπέτης τραγουδιστής. Θέλω να μου πεις, μετά την επιτυχία του τραγουδιού, αν έχει αλλάξει κάτι σε σένα. Γιατί εμείς γνωρίσαμε εδώ στις πίστες της Θεσσαλονίκης, σε ξέραμε σαν μια καλή λαϊκή φωνή. Γίνεται τώρα το μπαμ με το τραγούδι και να μας πεις αν αισθάνεσαι ότι έχει αλλάξει κάτι για σένα. Η αλήθεια είναι ότι έχει αλλάξει σίγουρα ο ελεύθερος μου χρόνος, δεν υπάρχει πια. Έχει εξαφανιστεί. Δεν έχω χρόνο για τίποτα άλλο. Αλλά σου λέω δεν θέλω να με χαριστεί. Εντάξει, αυτό ήθελα πάντα να κάνω, αυτό αγαπάω. Αυτό που λες, με γνωρίζει περισσότερος ο κόσμος και είναι φυσικό να παίρνω πιο πολλά μηνύματα αγάπης και υποστήριξης. Αυτά είναι τα μόνα πράγματα που έχουν αλλάξει. Ότι δουλεύω λίγο περισσότερο και ότι είναι ο κόσμος πιο πολύ κοντά μου, αν το θες. Άρα λοιπόν να ευχηθούμε καλή επιτυχία στα άμεσα έτσι σχέδια που υπάρχουν και νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό το ότι στις δύσκολες μέρες που διανύουμε επιλέγει ο κόσμος να έρθει να διασκεδάσει, σας επιλέγει στα μαγαζιά που εμφανίζεστε. Νομίζω είναι και τιμητικό για εσάς. Πρέπει να είναι. Βέβαια, πολύ τιμητικό και είναι αυτό που λες είναι ακόμα πιο σημαντικό τώρα, σε καιρό κρίσης που παλιότερα νομίζω ότι θα πηγαίναμε και σε 2-3 μαγαζιά έτσι το βράδυ να πιούμε ένα ποτό και σε 3 και σε 4 μισό μαγαζιά. Τώρα ο κόσμος έχει χρήματα για να πάει σε ένα μόνο μαγαζί και το να έρχεται και να γεμίζει μαγαζιά που τραγουδάμε είναι εντάξει. Τι άλλο θέλουμε. Θα κλείσω με 2 λέξεις και θέλω και τις δικές σου απαντήσεις. Θεσσαλονίκη και Αλεξανδρούπολη. Τώρα που πλέον σε χάσαμε στην Αθήνα, τι σημαίνουν αυτά? Αγάπες μεγάλες. Σου είπα, στη Θεσσαλονίκη γεννήθηκα. Εδώ πέρασα τα φοιτητικά μου χρόνια. Αλεξανδρούπολη μεγάλωσα, γυμνάσιο, λύκειο. Το πατρικό μου είναι εκείνοι οι γονείς μου. Μου λείπουν πάρα πολύ και οι ίδιο οι πόλεις, γιατί έχω πάρα πολλούς συγγενείς, όλες οι συγγενείς του πατέρα μου και της μητέρας μου είναι εδώ. Αλεξανδρούπολη είναι η δική μου, δεν μπορώ να πηγαίνω τώρα ειδικά πολύ συχνά να τους δω. Αλλά αυτό, δηλαδή έχει μια νοσταλγία για όλα αυτά που έχω περάσει σε αυτές τις πόλεις. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, γιατί ξεκλέψαμε χρόνο κυριολεκτικά από έτσι λίγο πριν βγεις στην σκηνή και να ευχηθούμε την επόμενη φορά που θα έρθεις, όχι να έρθεις όταν βγάλεις τραγούδια, αλλά όποτε ξανάρθεις πολύ σύντομα να έχεις ακόμη μεγαλύτερες επιτυχίες. Ευχαριστώ πολύ, ευχαριστώ Χρήστο, ευχαριστώ. Καλώς ήρθατε! Καλή διασκέδαση! Χαμός! Θέλω συμμετοχή, να ενώσουμε τον πόνο μας. Ήταν σούρα. Σου περίμενες να ακούσεις, να είσαι εδώ να είσαι. Αυτό μας τελειώσε λυπάμαι,
τρελαίνομαι. Ξέρω περίμενες να ακούσεις καλή καρδιά μας θυμάσαι. Τις νύχτες όμως δεν θυμάμαι και σου εύχομαι. Τις νύχτες όμως δεν θυμάμαι και σου εύχομαι. Χειρότερη χειρότερα να ζεις κάθε στιγμή μαζί της. Χειρότερη ζωή να έχω εδώ και πέρα και πως γνωρούσαμε εδώ να συζητάς. Χειρότερη να μείνει κάθε σου ημέρα. Χειρότερα να ζεις κάθε στιγμή μαζί της. Χειρότερη ζωή να έχω εδώ και πέρα και πως γνωρούσαμε εδώ να συζητάς. Χειρότερη να γίνει κάθε του ημέρα. Χειρότερα να ζει κάθε στιγμή μαζί της. Χειρότερη ζωή να έχουμε εδώ και πέρα και πως περνούσαμε εδώ να συζητάς. Χειρότερη να γίνει κάθε σου ημέρα. Χειρότερα να ζεις κάθε στιγμή μαζί της. Χειρότερη ζωή να έχουμε εδώ και πέρα και πως περνούσαμε εδώ να συζητάς μαζί της. Θεσσαλονικά σιγά που δεν θα γινόταν, δεν ξέρουμε να γλεντάμε. Έτοιμοι, λαϊκά φουλ, όποιος θέλει ροκ και μοντέρνα, αμψούρες, αμψούρες, έλα!